Σε αυτό το εκπαιδευτικό βίντεο θα δούμε πώς μπορείτε να επεξεργαστείτε τα κείμενα στην ιστοσελίδα σας. Αρχικά συνδεθείτε στο διαχειριστικό πίνακα του ιστότοπου σας χρησιμοποιώντας το όνομα χρήστη και τον κωδικό πρόσβασης για να εισέλθετε. Αναζητήστε την σελίδα που θέλετε να αλλάξετε και επιλέξτε επεξεργασία με το Elementor. Εντοπίστε το κείμενο στη σελίδα σας και κάντε κλικ πάνω σε αυτό για να το επιλέξετε. Το Elementor θα εμφανίσει ένα παράθυρο ρυθμίσεων για το κείμενο. Εδώ μπορείτε να επεξεργαστείτε το κείμενο. Αφού ολοκληρώσετε την επεξεργασία του κειμένου, κάντε κλικ στο κουμπί Publish για να διασφαλίσετε ότι οι αλλαγές σας έχουν αποθηκευτεί.